κάθε χρόνο προστίθενται 20 με 23.000 καινούργια αυτοκίνητα στο στόλο των υπαρχόντων, χωρίς να γίνεται απόσυρση αναλογικά. Άρα πληθαίνουν τα αυτοκίνητα. Ένα αυτό. Αυτό είναι δεδομένο. Δεύτερο, υπάρχει το παράδειγμα του περιφερειακού. Όλοι όσοι χρησιμοποιούν τον περιφερειακό γνωρίζουμε ότι είναι ένας αστικός δρόμος, κορεσμένος και μποτιλιαρισμένος τις περισσότερες ώρες της λειτουργίας του, αλλά σε κάθε περίπτωση τις ώρες αιχμής, δηλαδή τότε που το χρειάζεται ο κόσμος. Είναι μποτιλιαρισμένος. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για άλλον περιφερειακό δρόμο. Άρα για τα έργα αυτά είναι αναποτελεσματικά. Συμπολίτες μας, πολίτες της Θεσσαλονίκης, που αγωνίζεστε ενάντια σε αυτό το τερατώδες έργο. Κανένας αγώνας δεν πάει χαμένος. Χαμένοι αγώνες είναι μόνο αυτοί που δεν γίνανε ποτέ. Η υποθαλάσσια αρτηρία ωφελεί λίγους και δημιουργεί προβλήματα σε πολύ περισσότερους. Την αντίρρησή του στον υπάρχοντα σχεδιασμό της υποθαλάσσιας. Και το βασικό είναι να φύγει το γιοταχή από την πόλη. Ναι, νομίζω ότι τα 400-500 εκατομμύρια ευρώ που θα κοστίσει η υποθαλάσσια μπορούν πολύ καλύτερα να χρησιμοποιηθούν για να λύσουν το πρόβλημα της πόλης. Είναι έγκλημα η υποθαλάσσια αρτηρία. Υπερψηφίστηκε το βράδυ στη Βουλή η κύρωση της σύμβασης παραχώρησης για την κατασκευή της υποθαλάσσιας αρτηρίας στη Θεσσαλονίκη. Ο Υπουργός Πεχωδέ χαρακτήρισε το έργο ως εξαιρετικής σημασίας για το κυκλοφοριακό μέλλον της πόλης και με ιδιαίτερη περιβαλλοντολογική αξία, προσθέτοντας ότι θα συμβάλλει καθοριστικά στη μείωση των ατμοσφαιρικών ρήπων, βγάζοντας 80.000 αυτοκίνητα σε καθημερινή βάση από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κανείς δεν μου εξήγησε πώς είναι δυνατόν να μειωθεί η εκπομπή των ρήπων όταν ευνοείται η χρήση όσο το δυνατό περισσότερο ιδιωτικών αυτοκινήτων. Εμείς κάναμε το διαγωνισμό, τη δημοπράτηση εμείς την κάναμε. Και η έναρξη του έργου θα γίνει τον τέλος Μαΐου με αρχάς Ιουνίου. Ένα έργο δηλαδή που συζητείται επί 17-22 χρόνια επί ο κύριος Κορμοζιάδης θα γίνει πλέον, θα αρχίσει να εκτελείται. Και εμείς ψηρίζουμε τη μαϊμού εδώ, ψηρίζουμε τη μαϊμού εδώ, ψηρίζουμε τη μαϊμού εδώ, ψηρίζουμε τη μαϊμού εδώ, επιτρέψτε μου την έκφραση.